Τι είναι πάλι αυτό το επίγον που λέει η μάνα σου? Ιδέα δεν έχω. Μήπως να σε πετάξουμε τη μηχανή να πάμε και πιο γρήγορα? Άσε με τώρα ρε μωρό μου, δεν πάω και τρέχοντας. Μας περιμένει όρθια. Τι είναι αυτό πάλι? Τι είναι? Ξέρω εγώ. Μπες μέσα, γρήγορα. Γρήγορα, γρήγορα. Κάποιος παίζει μαζί μας. Το σημείωμα τι γράφει? Να σταλούν στους συγγενείς της Άννας Βεργή. Δεν το πιστεύω αυτό. Κάποιος ξέρει, Χρήστο. Κάποιος ξέρει για το ατύχημα της Άννας. Στο είπα, αργά μου, τους το είπα. Έπρεπε να είχαμε μιλήσει τότε. Σταμάτα. Ναι, τώρα όμως θα μας καρφώσει στην αστυνομία και θα πάμε φυλακή. Αγάπη μου, σταμάτα, θέλω να σκεφτώ. Τι να σκεφτείς, Ρεντέζ, είναι όλο φάνερο. Κάποιος ξέρει τι έγινε εκείνη την ημέρα. Και αυτός ο κάποιος έχει τα διαμάντια, έτσι. Λοιπόν, λεφτά έχεις, τα μαζεύουμε και την κάνουμε. Αγάπη μου, ηρέμησε, σε παρακαλώ, μην με αγχώνεις. Τι θα κάνουμε με αυτά εδώ? Δεν ξέρω, θα δούμε τι θα κάνουμε. Πάμε σπίτι να σκεφτούμε. Τι να σκεφτούμε, δεν έχουμε να σκεφτούμε κάτι. Φεύγουμε τώρα, σου είναι καιρός. Μωρό μου, ηρέμησε, ψυχραιμία. Πάμε σπίτι να το σκεφτούμε με την ησυχία μας. Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Φέρτα εδώ. Την ιστορία της Άννας, Μανούλα, την ξέραμε μόνο εμείς οι τρεις. Μόνο εμείς γνωρίζουμε για το ατύχημα. Έτσι νομίζαμε εμείς. Γιατί για να στέλνουν αυτά τα διαμάντια σε εμάς, σημαίνει πως ξέρει και κάποιος άλλος. Σε ποιον μίλησες? Πάτε καλά, για τρελή με έχετε. Το μήνυμα είναι καθαρό. Σαν να μας λένε, εσείς τη φάγατε την κοπέλα, στείλτε αυτά στους δικούς της για την ψυχή της. Ποιος μπορεί να ξέρει? Σίγουρα κάποιος που παρακολουθεί τις ζωές μας. Θα τρελαθώ σήμερα. Απ' τη μια το μήνυμα πως αν αποκαλύψω που βρίσκεται το πτώμα του Αραβαντινού θα με καθαρίσουν και απ' την άλλη αυτά. Το μήνυμα στο στείλε ο Ρούσος. Το αρνείται αυτός. Ε, καλά τώρα, κάτι μας είπε κι αυτός. Πάντως ο Χρήστος έχει δίκιο. Κάποιος παρακολουθεί τις ζωές μας. Εγώ τα έλεγα από την αρχή. Δεν θα γλιτώναμε έτσι εύκολα. Το ότι ζητάνε να στείλουμε τα διαμάντια στους συγγενείς της κοπέλας, το θεωρώ δίκαιο, δεν το συζητάω. Το ότι το ζητάνε όμως συγκεκριμένα από εμάς, σημαίνει πως ξέρουν τι έγινε. Μισό λεπτό. Να τα βάλουμε σε μια σειρά. Ό,τι έγινε, έγινε εδώ μέσα. Δεν το είδε κανείς άλλος. Άρα κάπου μίλησες. Σταμάτα πια τις ανοησίες, δεν μίλησα σε κανέναν. Τι λόγο και τι συμφέρον θα είχα αν τα έλεγα αυτά. Και πώς μαθαίθηκε τότε? Σταματήστε, δεν πρόκειται να βγάλουμε άκρη. Η ουσία είναι ότι αυτός που έχει τα διαμάντια ξέρει τα πάντα. Άρα το μόνο που μας απομένει είναι να φύγουμε από την Ελλάδα. Αν φύγετε, θα σας κυνηγήσουν. Η φυγή σας θα θεωρηθεί απόδειξη ενοχής. Μισό λεπτό, δεν μας έχουν απαγορεύσει την έξοδο από τη χώρα. Χρήστο μου, σε θεωρούν ύποπτο όμως. Και η φυγή μας θα επιβεβαιώσει τις υποψίες τους. Έπρεπε ήδη να το έχουμε κάνει αυτό. Η αστυνομία προσπαθεί συνεχώς να με μπλέξει. Και τώρα έγινε και αυτό. Τι περιμένουμε δηλαδή? Ας φύγουμε τώρα πρώτο μας απαγορεύσουν την έξοδο. Εμένα ήδη μου την έχουν απαγορεύσει την έξοδο από τη χώρα. Εμείς όμως, Ντέζι, μην μπορούμε να φύγουμε. Και προτείνω να το κάνουμε τώρα προτού μπλέξουμε χειρότερα. Μωρό μου, ο πανικός δεν βοηθάει. Μια φυγή χρειάζεται οργάνωση. Ας λύσουμε πρώτα το θέμα με τα διαμάντια. Πώς θα το λύσετε δηλαδή? Να τα κρατήσουμε δεν μπορούμε, γιατί μας παρακολουθούν. Να τα εμφανίσουμε πάλι δεν μπορούμε, γιατί θα αρχίσουν οι ερωτήσεις. Γιατί τα στείλανε σε εσάς και τέτοια. Ωραία, και τι θα κάνουμε? Περίμενε, περίμενε. Έχω σκεφτεί κάτι άλλο. Τώρα θα το έχει παραλάβει το Βακελάκι. Ας τους να λύσουν αυτό το πρόβλημα. Ντέζι, το πρόβλημα είναι δικό μας. Γιατί δεν μ' ακούσε τα γράμματα? Πάμε να φύγουμε, λεφτά έχεις. Τι περιμένουμε δηλαδή? Θα γίνει και αυτό, μωρό μου, αλλά όχι τώρα. Έχει δίκιο η μάνα μου. Θα είναι σαν να παραδεχόμαστε ενοχή. Σε λίγο όμως θα είναι αργά. Θα το μεθοδεύσουμε. Θα διαδώσουμε ότι κάτι ετοιμάζουμε. Business, στην Ευρώπη. Αν και δεν μας βλέπω για εκεί. Για αλλού είμαστε εμείς. Καλά, άσε τα όνειρα και προσγειώσου την πραγματικότητα. Κάποιος ξέρει αυτό που κάναμε. Άρα ξέρει και ότι ήταν ατύχημα. Και σκέψου και το άλλο. Αυτός που μας παρακολουθεί έχει και τα διαμάντια. Είναι άτομο μπλεγμένο στην ιστορία και δεν θέλει να αποκαλυφθεί. Επέστρεψε τα λίτρα, κρατάει τα διαμάντια γιατί να εμφανιστεί. Και είπε τα οι κινήσεις του ήταν επιθετικές, ρε μωρό μου.
Δεν δείχνει να μας έχει την μπούκα μας. Ναι, αν είναι έτσι όπως τα λες, τότε γιατί να μην θέλει να αποκαλυφθεί το πτώμα του Αραβαντινού. Αυτό με προβληματίζει και εμένα. Είναι το ίδιο άτομο. Τι να σου πω, δεν ξέρω. Από την άλλη όμως και δύο κινήσεις την ίδια ημέρα. Ναι, αυτό σίγουρα δεν είναι τυχαίο. Γι' αυτό επιμένω να φύγουμε μόνο μου. Θα γίνει και αυτό. Θα το κανονίσουμε σιγά σιγά. Καλά, πήγαινε από εδώ πίσω, θέλω.